Γεια σας αγαπητοί φίλοι. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω τον Μπαλέχθωνα Κορίνθου για την τιμή που μου κάνει να μου ζητήσει να παρουσιάσω ένα τόσο δύσκολο θέμα και ωραίο από τον Αριστοτέλη. Το θέμα μας είναι η αξία, η θεωρία της αξίας στον Αριστοτέλη. Ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ επίκαιρο και νομίζω πάρα πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, ξεκινάμε ως εξής. Πρώτα θα ήθελα να σας πω το πλαίσιο μέσα στο οποίο ο Αριστοτέλης παρουσιάζει αυτό το θέμα που λέγεται η αξία ενός κάποιου οποιοδήποτε πράγματος, όπως είναι σήμερα η έννοια της αξίας που καθορίζει και την τιμή. Το θέμα αυτό δεν βρίσκεται στα πολιτικά, ούτε στα οικονομικά του Αριστοτέλη, αλλά βρίσκεται στα ηθικά. Είναι δηλαδή ηθικό θέμα. Αυτό είναι το πρώτο σημείο που είναι πάρα πολύ σημαντικό να το κρατήσουμε. Όπως ξέρουμε, ο Αριστοτέλης ήταν μαθητής του Πλάτωνα. Ο Πλάτωνας έχει σαν κεντρικό θέμα του την κοινωνία, πώς θα φτιάξουμε μια κοινωνία σωστή κλπ. Και το σημείο εκείνο που και ο Αριστοτέλης το αναδεικνύει πάρα πολύ είναι το δίκαιο. Τι είναι δικαιοσύνη? Λοιπόν, αυτό το λέω σαν εισαγωγή για να μπούμε στο πνεύμα αυτής της θεωρίας. Ο Αριστοτέλης λοιπόν στα ηθικά νοικομάχια, που είναι ένα μνημειώδες έργο, τεράστιο, είναι από τα μεγαλύτερα έργα του Αριστοτέλη και ίσως το πιο σπουδαίο. Υπάρχει και το όργανο που το έχουμε πει πολλές φορές και έχουμε κάνει διάφορες ομιλίες γι' αυτό. Τα ηθικά νοικομάχια λοιπόν του Αριστοτέλους είναι κατά κάποιον τρόπο η απάντηση του Αριστοτέλη στην πολιτεία του Πλάτωνα. Εδώ έχουμε πολλές ομοιότητες. Παραδείγματος χάρη είναι και η πολιτεία του Πλάτωνα και τα ηθικά νοικομάχια του Αριστοτέλη είναι 10 βιβλία. Άρα δεν είναι τυχαίο και αυτό. Και εκεί αναπτύσσονται σχεδόν όλα τα θέματα που έχουν να κάνουν με την κοινωνία. Πώς πρέπει να οργανωθεί η κοινωνία για να έχουμε ευτυχισμένους ανθρώπους. Αυτό είναι το ζητούμενο και του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Γνωστά πράγματα σας λέω, αλλά σαν εισαγωγή για να μπούμε στο θέμα. Λοιπόν, ο Αριστοτέλης λοιπόν, το τι λέει ο Πλάτωνας στην πολιτεία, τα έχουν πει πολλοί, δεν θα ασχοληθώ με αυτά. Εκείνο που πρέπει να πω ότι και για τα δύο αυτά έργα, σαν υπότιτλος είναι περί δικαίου. Έτσι, περί δικαίου ή περί πρακτέου. Τι πρέπει να πράττουμε για να είμαστε δίκαιοι και άρα σωστοί και επομένως η κοινωνία να είναι κοινωνία ευδαιμόνων, δηλαδή ανθρώπων ευτυχισμένων. Ο Αριστοτέλης το ξεκινάει έτσι το θέμα και ξεκαθαρίζει ότι το πιο σημαντικό πράγμα σε μια κοινωνία είναι η δικαιοσύνη. Είναι η μεγίστη των αρετών, έχει μέσα της όλα, έχει να κάνει με τον άλλον, δεν είναι μόνο για σένα, δηλαδή δεν πάει να είσαι δίκαιος μόνο για τον εαυτό σου, αλλά πάντα είσαι δίκαιος με τους άλλους. Ενώ οι άλλες αρετές μπορεί να τις πούμε ότι είναι και ατομικές. Τέλος πάντων, στο πλαίσιο λοιπόν της δικαιοσύνης, εκεί δομείται όλο το έργο αυτό, ηθικά νοικομάχια. Μας λέει για όλα τα ζητήματα τα κοινωνικά. Πώς πρέπει να είναι τα πολιτεύματα, όλα τα έχει μέσα. Τι πράττει ο άνθρωπος, γιατί κάνει τέχνες, γιατί κάνει επιστήμη, Αφού εξαντλεί λοιπόν όλα τα θέματα τα κοινωνικά, το αφήνουμε όλο το πλαίσιο και πάμε στο κεφάλαιο 5. Το βιβλίο 5. Στο βιβλίο 5 λοιπόν των ηθικών νοικομαχίων έχουμε θέμα την αρετή της δικαιοσύνης. Εκεί μας λέει τι είναι δικαιοσύνη, πώς η δικαιοσύνη αντιδιαστέλλεται με την αδικία, το δίκαιο, το άδικο, η δικαιοπραγία, η επίοικια, όλα τα θέματα που έχουν σχέση με τη δικαιοσύνη, αναλύει όλες αυτές τις έννοιες σε ένα καταπληκτικό πλαίσιο που μας δίνει για σκέψη και για προβληματισμό.
Και φτάνοντας στο κεφάλαιο 5 του βιβλίου 5, εκεί αρχίζει η θεωρία της αξίας. Και αρχίζει ως εξής. Λέει ότι το βασικό μιας κοινωνίας είναι, το βασικό χαρακτηριστικό του ανθρώπου είναι ότι ο άνθρωπος είναι όν κοινωνικό. Δεν μπορεί να υπάρξει άνθρωπος που να ζήσει εκτός κοινωνίας. Αριστοτελικό, αλλά ήταν και προηγούμενο αυτό, δεν είναι μόνο το Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης το τονίζει. Ο άνθρωπος είναι όν κοινωνικό, άρα θέλουμε κοινωνία. Τι θα πει όμως κοινωνία? Κοινωνία θα πει ότι έχουμε διαφορετικούς ανθρώπους που κάνουν διαφορετικά πράγματα. Και μας λέει ο Αριστοτέλης ότι δεν μπορεί να υπάρξει κοινωνία ιατρών. Να είναι όλοι γιατροί, δεν θα υπάρχει κοινωνία, πώς θα ζήσουμε. Ούτε να είναι όλοι γεωργοί. Αναφέρω τα παραδείγματα ακριβώς του Αριστοτέλη για να μην ξεφεύγουμε. Θα μπορούσαμε να το πούμε με οποιοδήποτε άλλο παράδειγμα. Άρα η κοινωνία πρέπει να έχει μέσα της ανθρώπους όλων των ειδών, των τεχνών, των γραμμάτων, τα πάντα. Και ο καθένας από αυτούς παράγει κάποιο προϊόν, κάτι φτιάχνει. Και η ανάγκη να ανταλλάξουν αυτά τα πράγματα που φτιάχνουν δημιουργεί την έννοια της αξίας στο πράγμα. Έτσι ορίζεται η αξία του πράγματος από το πώς μπορεί να ανταλλαχθεί με κάποιο άλλο που παράγει ένας άλλος. Αυτή λοιπόν τη θεωρία της αξίας την αναπτύσσει ο Αριστοτέλης σε αυτό το σημείο και θα την πούμε μαζί τώρα. Πρέπει να σας πω εδώ, σαν παρένθεση, ότι πάνω σε αυτή τη θεωρία έχουν γραφτεί όλες οι μετέπειτα θεωρίες οικονομικές, πολιτικές, κοινωνικές, πώς είναι η ανταλλαγή, πώς γίνεται η αξία, η τιμή, πώς παίρνουν τα οικονομικά όλα, τα οικονομικά στηρίζονται πάνω σε αυτή τη θεωρία. Γιατί όλα έχουν να κάνουν με το πώς θα προσδιορίσουμε τη σχέση του ενός προϊόντος με το άλλο. Λοιπόν, τώρα θα σας πάω σε ένα πιο δύσκολο επίπεδο για να καταλάβουμε το θέμα καλύτερα. Μας λέει ο Αριστοτέλης λοιπόν ότι θα χρησιμοποιώ και τα παραδείγματα τα ίδια του Αριστοτέλη για λόγους ιστορικούς και επειδή και είναι και επίκαιρα έτσι κι αλλιώς. Για να καταλάβουμε το θέμα. Έχουμε, λέει, δύο παραγωγούς. Ο ένας παράγει τροφή και ο άλλος παράγει παπούτσια. Σκητοτόμος τον λέει, που είναι ο δερματοποιός, αλλά μπορεί να είναι και οτιδήποτε που έχει σχέση με τα δέρματα, που το τελικό αποτέλεσμα είναι τα παπούτσια και τα δερμάτινα είδη. Ο σκητοτόμος λοιπόν παράγει ένα προϊόν. Ο γεωργός παράγει ένα άλλο προϊόν. Αυτοί οι δύο πρέπει να τα ανταλλάξουν αυτά. Όμως, τα δύο αυτά προϊόντα είναι μεταξύ τους ασύμετρα. Δηλαδή, δεν μπορούν να βρούμε ένα κοινό μέτρο και να τα μετρήσουμε. Να πούμε αυτό είναι 35 τέτοια και αυτό είναι 22 ή 127. Δεν υπάρχει κοινό μέτρο, άρα είναι ασύμετρα. Εδώ στο σημείο αυτό να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι ο Αριστοτέλης έχει μια πολύ ιδιαίτερη σχέση με την έννοια της ασυμμετρίας, την αναφέρει πολλές φορές σε πολλά έργα του και ειδικά στο όργανο και μας λέει για τα ασύμετρα μεγέθη. Έχει γράψει και ένα άλλο βιβλίο ανεξάρτητο που λέγεται περί ατόμων γραμμών, που είναι και αυτό πάνω σε αυτό το θέμα. Δηλαδή τα ασύμετρα μεγέθη είναι ένα σημαντικό εργαλείο διανοητικό που οι αρχαίοι Έλληνες το είχαν πολύ παραπόδας. Εμείς στη σημερινή εποχή το έχουμε παραμελήσει αυτό, διότι περάσαμε στους πραγματικούς αριθμούς και φτιάξαμε τους αριθμούς που μπορεί να μετράει οτιδήποτε ο αριθμός με άπειρα σημεία, ψηφία κλπ. Είναι ασύμετρα τα μεγέθη, επομένως δεν μπορούμε να βρούμε ένα κοινό μέτρο. Έκανα την παρένθεση για τα ασύμετρα μεγέθη, γιατί ο Αριστοτέλης το χρησιμοποιεί πάρα πολύ αυτό. Εφόσον λέει είναι ασύμετρα, άρα και δεν μπορούμε να βρούμε
τι σχέση έχουν μεταξύ τους. Ο λόγος όμως υπάρχει. Δηλαδή μπορούμε να πούμε το προϊόν Α του Γεωργού και το προϊόν Β του Παπουτσί, ας πούμε, ο λόγος τους είναι κάποιος που δεν τον ξέρουμε. Αλλά η ανάγκη για την αλλαγή θα πρέπει να μας τα κάνει αυτά σύμμετρα. Γιατί πρέπει να γίνει ανταλλαγή οπωσδήποτε. Γιατί χωρίς ανταλλαγή δεν έχουμε κοινωνία. Χωρίς ανταλλαγή, αυτό μπορώ να σας το διαβάσω γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. Χωρίς ανταλλαγή δεν έχουμε κοινωνία. Χωρίς τη συμμετρία δεν έχουμε ανταλλαγή. Πώς θα τα ανταλλάξουμε, πρέπει να έχουμε συμμετρία. Και άρα πρέπει κάπως αυτά τα δύο να τα μετρήσουμε με κοινό μέτρο. Επειδή όμως δεν υπάρχει τέτοιο, θα τα μετρήσουμε πώς, μας λέει ο Αριστοτέλης, νομίσματι. Από το νομίζω και αυτό θα γίνει νόμος. Εδώ παίζει με αυτή τη λέξη που είναι καταπληκτική σε έμπνευση και ετυμολογικά και ιστορικά. Έχουμε νόμισμα, το νομίζω, που θα γίνει και νόμος. Και θα λέει ότι τόσο θα κάνει το τραπέζι, τόσο η κλίνη και τόσο η οικία. Αναφέρει και το παράδειγμα με την κλίνη και την οικία, θα το πούμε και αυτό που έχει μείνει ιστορικό και έχει γίνει παροιμιώδες στα βιβλία της οικονομίας, κλίνη αντικίας το αναφέρουν. Λοιπόν, νομίσματι θα γίνει η ανταλλαγή. Άρα θα βρούμε, θέλοντας και εμείς, έναν τρόπο και θα πούμε αυτό κάνει. Είναι τόσο και αυτό είναι τόσο, αλλά με νόμο, από το νομίζω. Όταν λέει γίνει η ανταλλαγή με αυτόν τον τρόπο, επειδή έτσι κι αλλιώς είναι σύμμετρα τα μεγέθη, με την ανταλλαγή αυτή θα έχουμε οπωσδήποτε αδικία. Γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Όσο και να προσπαθήσουμε να τα κάνουμε, θα έχουμε οπωσδήποτε αδικία. Και εδώ μας λέει το καταπληκτικό που είναι φοβερή. Ποιος από τους δύο θα αδικηθεί? Ερώτημα δύσκολο για το 5ο έτος της σχολής των οικονομολόγων. Ποιος θα αδικηθεί από τους δύο? Η απάντηση του Αριστοτέλη είναι ξεκάθαρη και πολύ ωραία. Λέει, θα αδικηθεί αυτός ο οποίος θα ζητήσει πρώτος. Η ένδια είναι το κλειδί. Αυτός λοιπόν που θα ζητήσει πρώτος, και έχει το παράδειγμα ένας γεωργός παράγει σίτο και ένας γεωργός παράγει ίνο. Πριν τα ανταλλάξουμε είμαστε όλα οκ, δεν υπάρχει πρόβλημα πριν την ανταλλαγή. Όταν πάει να γίνει η ανταλλαγή, αυτός που θα πάει να ζητήσει πρώτος θα πει εγώ θέλω σιτάρι, πόσο κρασί να σου δώσω? Θα του πει ο άλλος, εγώ φέρουμε 100 κιλά κρασί για να σου δώσω 1 κιλό ίνο, κρασί. 100 κιλά σιτάρι, έτσι το δίνω εγώ. Από εκεί ξεκινάει η αδικία, η οποία είναι αναγκαστική γιατί πρέπει να γίνει η ανταλλαγή. Και εδώ προχωράει ακόμα λίγο ο Αριστοτέλης παραπέρα και λέει το εξής καταπληκτικό. Αφού λοιπόν έτσι είναι τα πράγματα και αφού θα γίνει η ανταλλαγή όπως γίνει, έστω και νομίσματι, αλλά με την ένδια που αυτός που θα ζητήσει πρώτα θα δικηθεί κλπ. Θα έχουμε δηλαδή την κατάσταση έτσι, όπως την περιγράψαμε. Εμείς ως κοινωνία τι πρέπει να κάνουμε? Εμείς ως κοινωνία πρέπει να φτιάξουμε ένα τέτοιο σύστημα δικαστών που αυτήν την αδικία να προσπαθήσει να τη μειώσει όσο γίνεται. Όχι να την εξαλείψει, γιατί δεν εξαλείφεται λόγω της ασυμμετρίας. Αλλά να τη μειώσει όσο γίνεται. Αυτή είναι η αριστοτελική, το πλαίσιο της αριστοτελικής θεωρίας της αξίας. Και εδώ το προχωράει σε ένα βήμα ακόμα παραπέρα, όχι σε αυτό το κεφάλαιο αλλά σε ένα παρακάτω, όπου μας λέγει το εξής καταπληκτικό. Ότι αυτό το ρόλο που περιγράψαμε πρέπει να παίζει το νόμισμα και να παραμένει νόμισμα. Τι θα πει να παραμένει νόμισμα?
κάτι που δεν το πολύ λένε σήμερα, ούτε το πολύ ακούμε. Ο Αριστοτέλης απαγορεύει και δεν θέλει το νόμισμα να γίνει χρήμα. Τι θα πει αυτό? Ποια είναι η διάκριση νομίσματος και χρήματος? Το νόμισμα είναι αυτό το οποίο κάνει την ανταλλαγή μέσω της τιμής. Τότε λέγεται νόμισμα. Και γι' αυτό και έχουμε και νομισματοκοπείο. Γιατί κόβει τέτοια πράγματα. Όμως το άλλο το λέμε χρηματιστήριο. Τι είναι αυτό? Χρηματιστήριο είναι εκεί όπου το νόμισμα πλέον γίνεται χρήμα, δηλαδή εμπόρευμα, δηλαδή πράγμα που το χρησιμοποιώ για να βγάλω κέρδος και σου δίνω εγώ 100 δραχμές και μου δίνεις εσύ 110. Άρα στο πουλάω. Και εκεί γίνεται... Αυτό ο Αριστοτέλης το απαγορεύει. Εάν λέει το νόμισμα γίνει χρήμα, η κοινωνία θα διαλυθεί. Και αυτό νομίζω είναι το κορυφαίο σημείο της θεωρίας του Αριστοτέλη για την αξία. Έχουμε τη φοβερή αυτή διάκριση νόμισμα και χρήμα. Και απαγορεύει απαγορεύει το νόμισμα να γίνει χρήμα και αυτοί που το κάνουν αυτό τους λέει τοκιστές και τους έχει στο ίδιο επίπεδο με τους πορνοβοσκούς και μάλιστα η φράση λέει τοκιστέ και πορνοβοσκοί, τους έχει και τους δύο μαζί, οι οποίοι κερδίζουν ενώ δεν πρέπει να κερδίσουν και αυτό ενώ απαγορεύεται η κοινωνία το επιτρέπει υπογείως, γιατί γίνονται παρανόμως αυτά. Το λέει και αυτό, το έχω και την αναφορά αυτή να σας τη δώσω, είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ είναι το μεγάλο μυστικό της όλης θεωρίας αυτής, ότι έχουμε την ανταλλαγή που πρέπει να γίνει, το ασύμετρο των μεγεθών, τα εισάζει αυτά, τα κάνει ίσα νομίσματι το νόμισμα μέσω νόμων και πρέπει να τηρούνται έτσι και πρέπει να προσέξουμε το νόμισμα να μην γίνει χρήμα. Η ανταλλαγή θα γίνει, η αδικία θα επέλθει έτσι κι αλλιώς, οι δικαστές θα μειώσουν την αδικία. Αυτή είναι η θεωρία του Αριστοτέλη σε χοντρικές γραμμές. Τώρα αν θέλετε να σας διαβάσω λεπτομέρειες πάνω σε αυτό και πολύ ωραία θέματα, μπορώ να το κάνω και αυτό. Ένα-δυο. Λοιπόν. Θα σας διαβάσω το πρώτο που σας ξεκίνησα. Ούγαρ εκ δύο ιατρών γίνεται κοινωνία. Αλλά εξ ιατρού και γεωργού. Έχει αυτό το παράδειγμα για να μας πει ότι θέλουμε όλο την ποικιλία. Το νόμισμα λέει πάντα μετρεί, ώστε και την υπεροχή και την έλλειψη να τη μειώνει. Δηλαδή αυτό που κερδίζει ο ένας και αυτό που χάνει ο άλλος. Εάν δεν έχουμε ήμι τούτο, ουκ έσαι αλλαγή, ουδέ κοινωνία. Μετά έχει για τη χρία και έχει τα παραδείγματα του γεωργού και του σκητοτόμου. Τα οποία σας είπα εγώ πολύ περιληπτικά με δικά μου λόγια. Και να τελειώσω και με αυτό το οποίο τελειώνει το κεφάλαιο, αυτό το 5 της δικαιοσύνης, τελειώνει με ένα πολύ ωραίο θέμα και έχει πολύ συζητηθεί αυτό, γιατί πολλοί μας λένε ότι ο Αριστοτέλης είναι υπέρ της δουλείας και κάτι ανοησίες. Ο Αριστοτέλης λοιπόν σε αυτό το κεφάλαιο αναφέρει τα είδη των δικαίων που υπάρχουν σε μια κοινωνία. Μιλάει για το οικογενειακό δίκαιο, μιλάει για το πολιτικό δίκαιο, μιλάει για το πολεμικό δίκαιο και φτάνει να μιλάει, το οποίο ο τρόπος που το λέει δείχνει ότι δεν είναι υπέρ, για το δεσποτικό δίκαιο όπως το λέει, που είναι το δίκαιο των δούλων. Δηλαδή το να έχεις δούλους στο σπίτι και λοιπά, στον οίκο, υπήρχε στην εποχή του και υπήρχαν και νόμοι για αυτό. Όλο το πλαίσιο αυτό ονομαζόταν δεσποτικό δίκαιο, γιατί είναι δεσπότης δούλος. Αυτό είναι το δίπολο
εμείς το λέμε αφέντης δούλος, αφέντης σκλάβος, διάφορα ονόματα ιστορικά είναι αυτά. Η ουσία είναι ότι υπάρχει ο δεσπότης και ο δούλος στην εποχή του Αριστοτέλη. Αυτό το δίκαιο που ορίζει τη σχέση αυτών των δύο είναι το δεσποτικόν δίκαιο, για το οποίο ο Αριστοτέλης λέει ότι είναι ένα δίκαιο επιβαλλόμενο, γιατί η φύση δεν βγάζει δούλους, ούτε δεσπότες. Η φύση βγάζει ανθρώπους. Η κοινωνία τους κάνει έτσι. Αυτό το λέει ο Αριστοτέλης. Και δεν μπορούμε να δεχτούμε αυτούς όλους τους διαφόρους οι οποίοι λένε ο Αριστοτέλης είναι υπέρ της δουλείας γιατί μας λέει για τους δούλους. Ναι, μιλάει για τους δούλους γιατί ήταν η εποχή που είχε δούλους και το περιγράψει αυτό το φαινόμενο. Και μας λέει σε διάφορα σημεία. Αυτό είναι ένα που σας είπα, το πώς αναφέρει μέσα στο κεφάλαιο, στο βιβλίο 5 που έχουμε τη δικαιοσύνη στα ηθικά νοικομάχια, εκεί αναφέρει το δεσποτικό δίκαιο με έναν τρόπο που δείχνει ότι ο Αριστοτέλης δεν συμφωνεί με αυτό. Αυτό για αυτούς που λένε ότι ο Αριστοτέλης είναι υπέρ της δουλείας, είναι ψέμα, είναι λάθος, γιατί δεν έχουν διαβάσει καλά το κείμενο. Αυτά ήθελα να σας πω για τη θεωρία της αξίας και την επόμενη φορά θα συνεχίσουμε και θα σας αναπτύξω τη θεωρία της μεσότητος στις αρετές του Αριστοτέλη. Η μεσότηση είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό διανοητικό εργαλείο για να ορίσουμε την κάθε αρετή μέσω της μεσότητας από δύο κακίες. Αυτό θα το πούμε αναλυτικά την επόμενη φορά και θα συνεχίσουμε κάθε εβδομάδα ή όποτε μπορούμε να κάνουμε αυτή την παρουσίαση κάποιων θεμάτων από την Αριστοτελική Γραμματεία, η οποία δυστυχώς δεν είναι πάρα πολύ γνωστή και διαδεδομένη σήμερα. Ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.